πόσο μπορούμε να τα αλλάξουμε εμείς, σε ποιο επίπεδο? Καινούργια χρονιά, εκλογές μπροστά μας, αναφορές, γεγονότα τραγικά. Η Θεσσαλονίκη χθες έκανε ένα μνημόσυνο σε ένα νέο παιδί που το χάσαμε στην τρυφερή του ηλικία από οπαδική βία. 2 μέρες πιο μπροστά χάσαμε ένα φάντομ με 2 νέους αξιωματικούς μας, με οικογενειάρχες, παιδιά, οικογένειες, μαχητές της ζωής, σε έναν κόσμο που μερικές φορές προβάλλει την ταμπέλα αδιαφορία και όλα τα υπόλοιπα, που δεν είναι έτσι όμως. Και βέβαια πέρασαν κάποια χρόνια από τα ήμια, τέτοιο χειμώνα έτσι, και εκεί χάσαμε 3 αξιωματικούς μας, 3 υπτάμενους. Κύριε Καλεντερίδη, καλημέρα. Καλημέρα κύριε Διαμαντόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα, εδώ είστε Θεσσαλονίκη? Ναι, φεύγω σε λίγο, ήμουν σε μια ομιλία στο Δημοσικαίων χθες και φεύγω τώρα σε λίγο αεροπορικό. Ναι. Λοιπόν, για να δούμε 2-3 πράγματα. Ξέρετε κύριε Καλεντερίδη, Σάββα, έχω στο μυαλό μου τις τελευταίες μέρες από αυτή τη θυσία των πιλότων μας της πολεμικής αεροπορίας. Έχω μια αντιδιαστολή, το αντίθετο απέναντί μου, και θέλω να πω στους φίλους μου, στους ακροατές, στους γείτονές μου, στους συνομιλητές μου, ότι δεν είναι αυτός ο κόσμος που όλη την ώρα είναι, ξέρετε, τον κρίνουμε άσχημα, σκληρά, απαξία, χάσαμε τους θεσμούς, τις αρχές μας. Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι σε αυτόν τον τόπο που αγωνίζονται. Λοιπόν, καλημέρα σας. Θα δούμε λίγο μερικές από τις εξελίξεις τις τελευταίες. Ποιο θεωρείτε το κορυφαίο από τις τελευταίες εξελίξεις? Για τα ελληνικά πράγματα κορυφαίο είναι ο θάνατος των 2 παιδιών. Γιατί είναι αυτές οι ζωές μας ανοίγουν την πόρτα να σκεφτούμε ότι και η γειτονική χώρα και οι επιλογές της Τουρκίας βασικά είναι αυτές οι οποίες οδηγούν στη δυστυχία τον τουρκικό λαό, γιατί δεν ξοδεύουμε μόνο εμείς, ξοδεύουν και οι Τούρκοι. Οδηγούν στη δυστυχία τον τουρκικό λαό, σε μεγαλύτερη δυστυχία από ό,τι εμάς, σε ό,τι μας αφορά. Το έχω ξαναπεί ότι η Ελλάδα είναι πάνω από 1% από το μέσο όρο των χωρών του ΝΑΤΟ στα αμυντικά έξοδα, στις αμυντικές δαπάνες. Αυτό σημαίνει ότι αυτά τα 70 χρόνια που είμαστε στο ΝΑΤΟ, τα 71, ότι αν αυτό το 1% το τιμαριθμοποιήσουμε, είναι πάνω από ένα ολόκληρο ΑΕΠ. Ότι η Ελλάδα, αν ξόδευε όπως το Βέλγιο και η Ολλανδία για την εθνική της άμυνα, σήμερα θα ήταν η πιο πλούσια χώρα της Ευρώπης, χωρίς υπερβολή. Η πιο ανεπτυγμένη, η πιο πλούσια και με πιο υγιές πολιτικό σύστημα, γιατί οι αγορές των οπλικών συστημάτων διαφθείρουν και το πολιτικό σύστημα. Αυτή λοιπόν η τρέλα της Τουρκίας να επεκταθεί τη στιγμή που έχει 750.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, μια τεράστια έκταση, με τεράστιο πλούτο που θα μπορούσε να τον εκμεταλλευτεί, αυτή η τρέλα της Τουρκίας να επεκταθεί οδηγεί και την Ελλάδα σε αυτή την κούρσα των εξοπλισμών, και κάποιοι άνθρωποι, 2 παιδιά προχθές δεν γύρισαν στο σπίτι τους, γιατί αναγκάζονται να πετάνε κάτω από συνθήκες που δεν μπορεί να τις συλλάβει ο κανονικός άνθρωπος, να πετάνε 100 μέτρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, όπου ένας λάθος χειρισμός ενός οχίλιοστου στο χειριστήριο ή κάποιο λάθος ή κάποιο πρόβλημα στο αεροπλάνο κοστίζει τις ζωές τους. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να το συλλάβει η καθημερινότητα η δική τους, για μας είναι κάτι το ασύλληπτο. Και πραγματικά οφείλει η πολιτική ηγεσία να είναι παρούσα στις κηδείες. Τώρα δεν ξέρω ποιοι πήγαν στην κηδεία του Υποσμηναγού. Εδώ δίπλα στον Ευρωκόπη άκουσα ότι χθες τελικά εντοπίστηκε η σωρός του Τσιτλακίδη. Οφείλει χωρίς φανφαρονισμούς η πολιτική ηγεσία, αλλά και όλος ο ελληνικός λαός, να αποτίσει φόρο τιμής σε αυτά τα παιδιά και στο πρόσωπό τους σε όλους όσους εκείνους οι οποίοι κοπιάζουν για την πατρίδα, σε έναν αγώνα για τον οποίο δεν ευθυνόμαστε εμείς. Εμείς προσπαθούμε να προστατέψουμε αυτά που, τα εδάφη που κατοικούν Έλληνες τέλος πάντων, αυτή είναι η Ελλάδα, αυτά προσπαθούμε να προστατέψουμε, και η άλλη πλευρά προσπαθεί να τα επιβουλευτεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτό πρέπει να αντιληφθούν στην Ελλάδα
όσοι ακόμα επιμένουν να λέγονται δεξιοί, αριστεροί, κεντρώοι, δεν ξέρω εγώ τι, να τα αντιληφθούν και με βάση αυτά να κανονίζουμε και τη συμπεριφορά μας, κυρίως σε αυτούς που υπηρετούν αυτό το σκοπό. Και με αυτά θα ζήσουμε δυστυχώς, εκτός αν αλλάξει κάτι στο μέλλον, το άμεσο δεν φαίνεται. Τουλάχιστον καθώς οι τουρκικές εκλογές δείχνουν μια πόλωση στο εσωτερικό της Τουρκίας με την ίδια κατεύθυνση, ίσως και χειρότερη. Δεν είναι φραστικές, είναι αντιπαραθέσεις, είναι δόγμα. Και τα δόγματα δεν αλλάζουν από τη μια στιγμή στην άλλη, πρέπει να γίνουν σημαντικά. Υπάρχει λύση, κύριε Διαμαντόπουλε, υπάρχει δηλαδή, πραγματικά. Υπάρχουν, όταν οι χώρες δεν μπορούν να συνεννοηθούν, υπάρχει πλέον το Διεθνές Δικαστήριο. Από το 1976, από την κρίση του χώρα, η Ελλάδα είναι σταθερή στις θέσεις της. Να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, στο οποίο δεν θα κερδίσουμε όλα όσα θέλουμε, ούτε φυσικά και η Τουρκία όλα όσα θέλει. Να πάμε λοιπόν από τότε, πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, να οριοθετηθεί η υφαλοκρηπίδα και η αποκλειστική οικονομική ζώνη και να τελειώνουμε. Διότι όταν γίνει αυτό, από εκεί και μετά θα μείνει, φυσικά υπάρχει και το ζήτημα το κρίσιμο των 12 μιλίων, να λυθούν αυτό το ζήτημα. Το 12 μίλια δεν είναι πρόβλημα Ελλάδας και Τουρκίας, είναι η απόφαση της Ελλάδας. Τέλος πάντων, να λυθεί το ζήτημα της οριοθέτησης, αλλά η Τουρκία από τότε φορτώνει πάνω σε αυτό το μοναδικό θέμα, που δεν υπήρχε το 1976. Φορτώνει τώρα θέματα εθνικής κυριαρχίας σε ελληνικά νησιά και πλέον καθιστά το ζήτημα εξαιρετικά περίπλοκο. Η Τουρκία πρέπει να αντιληφθεί, να δει το φως του αληθινό, ο τουρκικός λαός, να αντιληφθεί ότι αυτή η διαδικασία μπορεί να οδηγήσει στην καταστροφή και την ίδια την Τουρκία. Και δεν είναι απειλή δική μου αυτή. Είναι ότι το σύστημα δεν θα αντέξει στην Τουρκία τόση πίεση. Κάποια στιγμή θα σκάσει. Δεν γίνεται αυτοί οι υπερεξοπλισμοί και αυτό η Τουρκία να βαδίσει στον 19ο και να γυρίσει πίσω στο 19ο και αρχές 20ου αιώνα και να ανατάξει την Οθωμανική Αυτοκρατορία, μπορεί να οδηγήσει στην καταστροφή και τη σημερινή Τουρκία. Δεν υπάρχει λύση σε αυτό. Είναι δυνατόν τώρα να ανακαταλάβει όλα τα εδάφη που έχασε? Σαν να ξεκινήσουμε εμείς να κάνουμε ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Στην πρώτη περίοδο του Ερντογάν πιστεύαμε ότι η διπλωματία των λαών, ας πούμε, σε εισαγωγικά βέβαια αυτό, με το σύγχρονο ευρωπαϊκό περιβάλλον και την παγκοσμιοποίηση, θα βελτιώσει την κατάσταση, και δεν πέρασαν 10 χρόνια. Δεν ξέρω αν ήταν το πραξικόπημα ή αργά ή γρήγορα θα πηγαίναμε σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουν ανατραπεί τα πάντα, με αποτέλεσμα να συνεχίζουμε τους εξοπλισμούς, την ένταση, το ενδεχόμενο. Είναι συγκλονιστικό να ακούς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και στην Ελλάδα να συζητάμε πολεμικά σενάρια. Είναι φοβερό. Να μπαίνουν ο πρωθυπουργός ο δικός μας, οι αξιωματούχοι της Τουρκίας, σε μια αντιπαράθεση, λες, και είναι φοβερό. Εγώ θα συνιστούσα σαν πολίτης και σαν άνθρωπος τους δικούς μας να μην μπαίνουν σε αυτή τη λογική. Το αν είναι να κάνεις ή όχι πόλεμο κάτω από κάποιες συνθήκες δεν εξαρτάται από τη ρητορική στην αντιπαράθεση μεταξύ των δύο πλευρών, αλλά στο πόσο προετοιμασμένος, έτοιμος και ξέρεις με σχέδιο που πηγαίνεις. Ναι, σωστό είναι αυτό. Δεν πρέπει να πέσουμε στο επίπεδο της Τουρκίας, γιατί η Τουρκία κάνει παιχνίδια με τις δηλώσεις, παιχνίδια που σχετίζονται και με τα δικά της ζητήματα και με μηνύματα που στέλνει σε άλλες διευθύνσεις, όχι στην Ελλάδα. Οπότε εμείς δεν πρέπει να παίζουμε αυτό το παιχνίδι. Πρέπει, όπως είπες, εμείς να έχουμε τη δική μας εθνική στρατηγική και να δηλώσουμε ότι δεν είμαστε διατεθειμένοι να χάσουμε εθνικό έδαφος και να χαρίσουμε, να δωρήσουμε στην Τουρκία κυριαρχικά δικαιώματα. Και να δείχνουμε πάντα, υπό μία έννοια, σωστή είναι η γραμμή των ελληνικών κυβερνήσεων που στηρίζεται βασικά στο διεθνές δίκαιο. Από εκεί και μετά όμως πρέπει πάντα να υπάρχει και η αποτρεπτική ισχύ της χώρας, γιατί όπως είπαμε σημασία έχει τι κάνει και ο γείτονας. Δεν έχει σημασία μόνο τι λες εσύ που λες διεθνές δίκαιο, να υπάρχει και η αποτρεπτική ισχύ, γιατί και αυτό δεν το έχουν αντιληφθεί και οι πολιτικοί μας και οι πολίτες, ότι η αποτροπή είναι αυτό ακριβώς. Αποτρέπω τον πόλεμο. Ο κατευνασμός έφερε τον πόλεμο στην πόρτα μας. Και πρέπει να αφυπνιστεί το ελληνικό πολιτικό σύστημα, να δούμε τι σημαίνει, τι εστί κατευνασμός και τι εστί αποτροπή. Η αποτροπή, επαναλαμβάνω, δεν είναι πολεμοκαπηλεία. Ίσα ίσα η αποτροπή
η λέξη η ίδια λέει αποτρέπω τον πόλεμο. Αυτή είναι η επιλογή της Ελλάδας, με ψυχραιμία πάντα, με αυτοκυριαρχία, να χαράξουμε αυτή την εθνική στρατηγική για να οδηγήσουμε, να αντιληφθεί η Τουρκία ότι πλέον είναι μάταιο να επιδιώκει να αποσπάσει κάτι από την Ελλάδα και να αποφασίσει και αυτή, όπως αποφάσισε η Αλβανία, όπως φαίνεται ότι αποφασίζει και η Λιβύη, τα ζητήματα που δεν μπορούν να λυθούν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων παραπομπή στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Αυτή είναι η ανθρωπότητα που επιδιώκουμε, έναν κόσμο χωρίς πολέμους, και ο άλλος δρόμος είναι ο δρόμος της Τουρκίας που μας παρασέρνει και την Ελλάδα και την Τουρκία στην Άβυσσο. Σάβα, σε ευχαριστώ πολύ και μια καλημέρα, αφού είσαι και στη Θεσσαλονίκη. Κάποια στιγμή θα πρέπει να τα πούμε και από κοντά. Και από το στούντιο, ναι, είναι και δική μου να μιλήσουμε και με τους ακροατές, έχει ενδιαφέρον. Σε ευχαριστώ πολύ και καλημέρα. Εγώ ευχαριστώ, καλημέρα. Καλημέρα.